Παρουσιάζουμε σήμερα, θα παρουσιαστεί σήμερα με τα λόγια της αγάπης. Στο τέλος υπάρχει κάτι πολύ σημαντικό, μια πολύ σημαντική εισήγησή του, η οποία δείχνει τον γενικότερο προβληματισμό του ποιητή μας. Το βιβλίο αυτό το οποίο παρουσιάζουμε σήμερα και που προσδιορίζεται περισσότερο, είναι λιγότερο για μένα ερωτικό και περισσότερο είναι βιβλίο αγάπης, είναι ένα βιβλίο που προσδιορίζεται βασικά από το στοιχείο της συναισθηματικής φόρτισης και εκφράζει καθαρά τον ψυχισμό του δημιουργού του. Με άλλα λόγια, ξεχωρίζει το βιβλίο αυτό με έναν έντονο λυρισμό, ο οποίος διαχέεται απαλά και γεμίζει την ψυχή του αναγνώστη από συγκίνηση. Σήμερα, σε εποχή καταπίεσης, σε εποχή ανασφάλειας, αγωνίας και απελπισίας, θα έλεγα, χρειαζόμαστε όλοι τους ευαίσθητους εκείνους πνευματικούς ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να ερμηνεύουν την εικόνα της ζωής που ζούμε από όλες τις πλευρές της, όχι από μία πλευρά. Και ένας τέτοιος είναι και ο Πάνος ο Μιχελής, και αυτό το λέμε με σιγουριά, όπως θα διαπιστώσουμε όλοι διαβάζοντας και μια μικρή μελέτη του, όπως σας είπα και πριν, στο τέλος του ίδιου του βιβλίου, η οποία μας βάζει κυριολεκτικά στον γενικότερο προβληματισμό του ποιητή, έξω από το μικρό βιβλίο που μιλάει για την αγάπη, στο γενικότερο προβληματισμό, γιατί έτσι πρέπει να είναι, όπως είπαμε, όλοι οι πνευματικοί άνθρωποι, γιατί αυτοί πρέπει να μπαίνουν μπροστά σε δύσκολες εποχές σαν τη δικιά μας, και ο Πάνος είναι ένας από αυτούς. Συνολικά λοιπόν, μιλώντας και έχοντας υπόψη μου ένα ανέκδοτο ακόμα βιβλίο του, με έντονα κοινωνικό περιεχόμενο, θα έλεγα αβίαστα ότι ο προσωπικός στοχασμός του Πάνου ανοίγει το δρόμο πραγματικά στα μεγάλα ερωτηματικά του ανθρώπου που οδηγούν κατευθείαν στην πνευματική ελευθερία, η οποία αποτελεί την βασική προϋπόθεση για την επιστημονική και την φιλοσοφική σκέψη. Διακρίνουμε λοιπόν μια γραφή με μαστοριά, λεκτικούς συνδυασμούς και έντονη αισθητική και διανοητική καλλιέργεια και φυσικά πάρα πολύ ευαισθησία. Μας μιλάει ο Πάνος στο βιβλίο του για τη μοναξιά, μας μιλάει για τη ζωή, μας μιλάει για τον έρωτα, για την εγκατάλειψη, για την φυγή, με έναν τρόπο που αγγίζει τις πιο λεπτές χορδές της ψυχής μας και εκπέμπει μηνύματα που αγγίζουν, θα λέγαμε λίγη υπερβολή, πλησιάζουν τους θρόνους των μεγάλων ερωτικών ποιητών. Παράλληλα, εκφράζει κοινωνικούς και πολιτικούς προβληματισμούς, αναλύοντας διάφορες πτυχές της ανθρώπινης ζωής. Τίποτα δεν αφήνει ο Πάνος να πάει χαμένο. Είναι ένας άνθρωπος με πλατείς ορίζοντες και μάτι διεισδυτικό, με τις κεραίες του μυαλού και της ψυχής του τεντωμένες, που ψάχνει ακούραστα και προβληματίζεται πάνω σε αυτά που βιώνουμε, κοινωνικά, προβλήματα αισθητικά, ιδεολογικά, συναισθηματικά. Όλα τον αγγίζουν και με όλα ο Πάνος καταπιάνεται με την σιγουριά της πένας ενός θαραλέου
ανθρώπου όπως τον χρειάζεται η εποχή μας, που συμμετέχει στα δρόμενα της ζωής με δικαίωμα και με ευθύνη. Σας διαβάζω 2-3 αποσπάσματα από το ανέκδοτο βιβλίο του που μου χάρισε τελευταία και που αναφέρεται στα παραπάνω που σας είπα τώρα. Τίτλος «Έκλαψα μόνος». Μικρές εικόνες. Είδα τον ήλιο με τα φτερά του μαζεμένα ίσα από άναπαν τα μάτια του και πιο κάτω γεμάτος άυπνες αμφιβολίες. Από το ποίημά του «Άνθρωπε» διαβάζω ένα μικρό κομμάτι. Πάντοτε έκλεβες τη σπίθα από τα χέρια σου. Πατούσες μελίσσα τη φλόγα σου. Φυσούσες το σκοτάδι στα μάτια σου. Και πιο κάτω, τα σκοτεινά σου μάτια τα είδαμε βαμμένα με τα χρώματα του πολέμου. Πιο πέρα, με τίτλο «Αδέρφια μην κλαίτε», διαβάζουμε «Μπορεί ο ήλιος να λιώσει τα παγωμένα του κάγκελα, να βγει από το στήθος μας, αύριο μπορεί να ανατείλει». Και το τελευταίο κομμάτι, μικρό κομμάτι, αξίζει να το ακούσουμε. Λίγο ακόμα ο τίτλος. Λίγο ακόμα, να υψώσουμε τη φωνή μας πάνω από τα σπλάχνα μας σε αυτούς που μας σκοτώνουν για να πάρουμε πίσω τη χαμένη μας αξιοπρέπεια. Και πιο πέρα, να πορευτούμε αλληλέγγυα για μια κοινωνία χωρίς καταπίεση. Πόσο επίκαιρο να αυτό το τελευταίο βήμα, αγαπητοί φίλοι και φίλες. Όσο για την αγάπη. Το κύριο θέμα του μικρού βιβλίου για το οποίο μαζευτήκαμε σήμερα εδώ, που είναι πραγματικά τόσο δύσκολο να την προσδιορίσεις, γιατί έχει η αγάπη την δική της γλώσσα και είναι μόνο τυχερός όποιος την έχει αισθανθεί, όποιος την αισθάνεται. Ο ποιητής μας που την έχει βιώσει μέχρι τα τρίσβαθα της ψυχής του, αποτυπώνει στο χαρτί με απέραντο λυρισμό αυτήν την αγάπη που υπομένει, που συγχωρεί, που πονάει, που συμπάσχει, που χαίρεται, που τρελαίνεται και με τη φλόγα της σβήνει την αυταρέσκεια. Αυτή είναι η αγάπη και τον εγωισμό. Αυτή είναι η αγάπη. Και χαρίζει στον άνθρωπο ό,τι πιο σπουδαίο και υπέροχο μας δίνει η ζωή, και αν είμαστε τυχεροί θα την δικαιώσουμε με την ύπαρξή μας. Ένας σοφός, ο Σενέκας, παρομοιάζει τη λογική και τον έρωτα με το φεγγάρι και τον ήλιο. Λέει, η σχέση που έχουν η λογική και ο έρωτας είναι όπως ο ήλιος με τη σελήνη. Όταν ο ένας ανατέλει, ο άλλος δει. Πετυχημένο. Εμείς λέμε και κλείνουμε, χωρίς αγάπη δεν υπάρχει ούτε εξέλιξη, δεν υπάρχει ούτε πολιτισμός, δεν υπάρχει ούτε ποίηση, δεν υπάρχει τίποτα. Με αυτήν, με την αγάπη, ολοκληρώνεται ο άνθρωπος και με αυτήν μονάχα δικαιώνεται. Εύχομαι το βιβλίο σου αυτό το μικρό, Παναγιώτη, να είναι πράξιμο και σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε.
Πάνω να σου πω συγχαρητήρια για την ποιητική, εκτός την ποιητική συλλογή και καλοτάξιμο. Ο Πάνος ο Μιχελής, εκτός από ποιητής, είναι ένας σπουδαίος άνθρωπος και ένας πολύ καλός φίλος. Θα σας διαβάσω μερικά ποίηματα, αρχίζουμε ένα, από την συλλογή «Εκλεκτή της καρδιάς μου». Φωτεινά βήματα. Στα πιο φωτεινά σου βήματα, παντού και πάντα, η μαγευτική μορφή σου θα με ακολουθεί. Έλα και πάρε με στην πιο απόμακρη όαση του έρημου κόσμου σου. Τη ζωή μου την κρατάς μέσα στα χέρια σου. Θα είναι αιώνια δικιά σου. Μη μου φεύγεις από την άδρα μου. Πώς να ζήσω μόνος μέσα σε αυτήν την άβυσσο. Σε χρειάζομαι για να σε αισθάνομαι μέσα από την πνοή μου όσο ακόμα υπάρχω. Δεν προλαβαίνω να σε ακολουθώ. Σέρνομαι κάθε στιγμή λαβωμένος από τη σκιά μου μέσα στο απόλυτο σύμπαν σου. Ευχαριστώ. Καλησπέρα και από μένα. Τα πάντα για σένα. Κοιτάω μέσα μου. Δεν ακούμε. Κοιτάω μέσα μου σαν το μικρό αθώο αγρίμι, τη λίμνη της λύθης μου για να βρω τα μάτια σου. Κοιτάω γύρω μου τα άσβεστα ματωμένα φεγγάρια που τρεμοσβήνουν συνέχεια μέσα στη μοναξιά μου. Ένας καθρέφτης ουράνιος μαζί με τα αστέρια του καθρεφτίζει το πνεύμα μου που είναι γεμάτο αμφιβολίες. Περπατάω στο πέλαγος πάνω στη νοητή γραμμή του δρόμου μου, μεταξύ της μνήμης και της πράξης, λίγο πριν τη μεγάλη άφιξη. Ανάβω τα χέρια μου, φωτίζω